Ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τη χάρη του Κυρίου κάνουμε ένα ακόμα βίντεο και συνεχίζουμε όλοι μαζί και αναφερόμαστε στα προβλήματα που έχει η Χορέκα, η εστίαση δηλαδή, τα καταστήματα, αλλά και οι εργαζόμενοι, αλλά και οι πελάτες, αλλά και οι εργοδότες. Λοιπόν, το πρόβλημα το επόμενο είναι η ασφαλιστική κάλυψη, η οποία οι περισσότεροι εργοδότες δεν την παρέχουν πλήρης, δηλαδή την παρέχουν μισή, δηλαδή βάζουν μισά ένσημα έτσι απλά για να είναι κάποιος ασφαλισμένος και κάνουν συμφωνία ουσιαστικά με τους υπαλλήλους να τους δίνουν περισσότερα χρήματα και εκείνοι συμφωνούν. Στο σύνολό τους όμως η πρόταση αυτή δεν συμφέρει. Συμφέρει μόνο τον εργοδότη, διότι μπορεί ο εργαζόμενος να παίρνει παραπάνω χρήματα με μαύρα χρήματα στο χέρι, περισσότερα, αλλά χάνει τα επιδόματά του που είναι μισά και στο σύνολό του χάνει τα συνταξιδοτικά του δικαιώματα που είναι μισά και έτσι ο εργαζόμενος δεν αποκτά σημαντικά δικαιώματα στην επιχείρηση και αυτό ωφελεί μόνο τον εργοδότη. Βέβαια γνωρίζουμε όλοι ότι όλες αυτές οι συμβάσεις με μισά ένσημα, ουσιαστικά είναι μερικής απασχόλησης, είναι εφήμερες, δηλαδή είναι πολύ εύκολο κάποιος να αλλάξει δουλειά εφόσον δεν τον κρατάνε και πολλά στην επιχείρηση, δεν χτίζει, απλώς καταλαβαίνει πόσο αναλώσιμος είναι ο υπάλληλος και πόσο εύκολα μπορεί κάποιος άλλος να έρθει στη θέση του. Αντίθετα, οι επιχειρήσεις που έχουν ολόκληρα ένσημα έχουν λιγότερες απώλειες υπαλλήλων, λιγότερες δηλαδή αποχωρήσεις. Οπότε αν θέλει κάποιος να είναι σωστός ή να δίνει 4 ώρα ένσημα με 4 ώρη εργασία ή να δίνει 8 ώρη εργασία με πλήρη ασφαλιστική κάλυψη. Και πάμε σε επόμενο πρόβλημα που είναι οι υπερορίες. Οι υπερορίες είναι δεν υπάρχουν βασικά, δηλαδή δουλεύει ο κόσμος και δεν καταγράφονται πουθενά κατά 95%, έτσι. Μπορεί να υπάρχει και ένα 5% των επιχειρήσεων που να τις καταγράφουν. Καλό είναι λοιπόν όποιος προσφέρει στους εργαζομένους τους τη δυνατότητα να εργάζονται περισσότερο από το συμφωνηθέν ωράριο, καλό είναι να ανταμείβει αυτόν τον κόπο και να μην πηγαίνει χαμένος, έτσι ώστε να είναι και αυτός δίκαιος και οι υπάλληλοι να είναι ικανοποιημένοι. Δόξα τω Θεώ πάντων ένεκεν. Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς και τον κόσμο σου. Και πάμε σε ένα επόμενο πρόβλημα, το οποίο είναι τα tips. Τα tips, γενικώς τα μπουρμπουάρ, υπάρχουν καταστήματα που δεν τα δίνουν, τα κρατάνε επιχειρηματίες και αυτό δεν είναι καθόλου σωστό και πρέπει να αλλάξει. Δουλεύω για παράδειγμα σε μαγαζί που δεν επιτρέπονται τα tips και μας λένε οι πελάτες πού βάζουμε τα tips. Λέμε δεν τα βάζουμε δυστυχώς. Γιατί, ποιος δεν θέλει tips? Προφανώς ο επιχειρηματίας θέλει να τα παίρνει εκείνος.
Αυτά είναι ο κόπος των υπαλλήλων. Είναι η εξυπηρέτηση, η θυσία που κάνουν. Και δεν επιτρέπεται να τα παίρνει ο επιχειρηματίας. Γιατί να τα παίρνει? Είναι δίκαιο? Δεν είναι δίκαιο λοιπόν. Και καλό θα είναι στα μαγαζιά που τα παίρνει ο επιχειρηματίας αυτό να το λέει από την αρχή, πριν πιάσει ο υπάλληλος δουλειά. Να το λέει, να είναι ειλικρινής. Κλείνοντας αυτό το βίντεο, θέλω τη βοήθειά σας, όλων τη βοήθεια. Μαζί θα φτιάξουμε τα χριστιανικά καταστήματα. Οι επιχειρηματίες καλό θα είναι να αναφέρουν όλα αυτά τα προηγούμενα προβλήματα που έχουμε πει. Δηλαδή να είναι ξεκάθαροι, να λένε ότι έχω την επιχείρησή μου η οποία έχει 3 αστέρια. Ένα από αυτά τα 3 αστέρια είναι ότι δίνω tips. Είναι αστέρια αυτό. Δηλαδή να βαθμολογήσει την επιχείρησή του και να βάλει τα αστέρια που πιστεύει ότι αξίζει πραγματικά η επιχείρησή του, λέγοντας την αλήθεια. Πού λέγοντας την αλήθεια? Στον κόσμο, στους πελάτες, στους υπαλλήλους. Ότι ξέρεις κάτι, η επιχείρησή μου έχει 8 αστέρια, έχει 10 αστέρια. Είναι αυτά, δες τα. Και πραγματικά, αν μπορώ κάπου να φανώ χρήσιμος, στείλτε μου email όλοι εσείς οι επιχειρηματίες για να δω πώς μπορώ να σας βοηθήσω. Μπορεί κάποιος επιχειρηματίας από εσάς που ακούει να έχει 3 αστέρια και να πει ότι ξέρεις κάτι, εγώ θέλω να τα κάνω 10 αστέρια. Γιατί θέλω να έχω υπαλλήλους και να μην χάνω ποτέ κανέναν και να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Πολύ ωραία. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Στείλε μου email, πες μου όλα αυτά. Έχε υπομονή και με τη βοήθεια του Θεού πάνω απ' όλα θα πάνε καλά. Και πάμε στους υπαλλήλους που εργάζονται τώρα σε εταιρείες. Εσείς οι υπάλληλοι, στείλτε μου με Viber ότι δουλεύω εκεί και έχουμε αυτά τα αστέρια εκεί πέρα. Βάλτε με στην ομάδα. Έχουμε την ομάδα που έχουμε δημιουργήσει και μπαίνουν καθημερινά άτομα και έτσι ώστε όταν γνωρίζουμε αληθινά πραγματικά ότι κάπου έχει περισσότερα αστέρια, εκεί λοιπόν το διαφημίζουμε. Δηλαδή μου έχουν στείλει κάποιοι επιχειρηματίες και μου λένε ότι έχω 5 αστέρια και θέλω να τα κάνω 12, θέλω να τα κάνω 15. Πολύ ωραία. Και θέλω προσωπικό. Πολύ ωραία. Αυτούς τους επιχειρηματίες που μου έχουν στείλει τους στέλνω στην ομάδα Viber και έτσι βρίσκουν προσωπικό οι επιχειρηματίες και οι υπάλληλοι δουλειά. Εύχομαι ο ουράνιος πατέρας μας να μας συγχωρέσει, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός να μας ελεήσει, το Πανάγιο Πνεύμα να μας φωτίσει, όλοι οι Άγιοι να πρεσβεύουν υπέρ ημών και η Κυρία Υπεραγία Θεοτόκος να μας κέπει και να μας οδηγεί σε κάθε μας βήμα. Αμήν.